Χρονιάρα μέρα η σημερινή για τη Νέα Πέτρα, η μέρα που οι γυναίκες της περιοχής μεταμορφώνονται σε Αμαζόνες. Αμαζόνες, όνομα και χάρη. Νομίζετε ότι αστειευόμαστε? Τότε πάρτε μια γεύση. 8 Γενάρη και το έθιμο της γυναικοκρατίας αναβίωσε και φέτος στη Νέα Πέτρα. Οι γυναίκες του χωριού συγκεντρώθηκαν στην πλατεία και από εκεί συνοδεία μουσικών οργάνων πήγαν στην Πάμπο για να τη τιμήσουν. Όταν όμως έφτασαν στο σπίτι της, διαπίστωσαν ότι πέτυχαν πάνω στη γένα. Δεν αντέχει και ο πόνος. Με έναν πόνο να το κάνω. Ναι, με έναν. Εγώ εδώ είμαι, μην φοβάσαι. Έτσι, έτσι. Πάτε κύριε μαμή. Άντε. Δεν αντέχω. Καλή 40 θα δώσει σένα. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Ας ήρθε να χορέψεις τώρα. Τώρα θα μη χορέψει μπάμπο. Ποιο παιδί χορέψω δίλημα. Ποιο παιδιά σας έβγαλα ρε, μη χορέψω τώρα. Ήτανε τόσο καλή η γέννα όμως. Άξε η μπάμπο μας. Ξεγέννησε θαυμάσια. Επιδέξια. Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο. Βοηθάω πολύ πάρα πολύ. Άξιος ο μισθός σου. Να δώσεις ευχές και στις άλλες ρέες, να κάνουν πολλά παιδιά. Γιατί έχουμε υπογεννητικότητα. Θα πρέπει κάτι. Πολλά. Αλλά τώρα δεν πληρώνουν φόρο. Άμα δεν μας κάνουν παιδιά. Και εσείς δίδυμα βγάλατε όμως. Είναι χρονιά. Είναι χρονιά. Το έθιμο αυτό γιορτάζεται στη Νέα Πέτρα 91 χρόνια φέτος. Από το 1922 συνέχεια, από τότε που ήρθαν οι γιαγιάδες, οι θρακιώτισσες εδώ. Ο Σύλλογος έχει 25 χρόνια και ο σκοπός της ίδρυσης του Συλλόγου ήταν της αναβίωσης αυτού του εθήμου. Πάμε στην Πάμπο τα δώρα της, που είναι μια πετσέτα με σαπούνι για να ξεγεννάει εύκολα, καραμέλες για το καλό του χρόνου, τσουρέκι και παπούτσια για να τρέχει όλη μέρα να ξεγεννάει. Αφού της προσφέρουμε τα δώρα, παίρνουμε τις ευχές της γονιμότητος και συνεχεία κάνουμε το γλέντι προς τιμή της. Είναι μια μέρα γονιμότητος. Είναι μια μέρα που αγγίζει όλες τις γυναίκες, γιατί όλες θέλουν να τεκνοποιήσουν και μάλιστα να κάνουν γερά παιδιά. Το μήνυμα προς τους άντρες αυτή την ημέρα είναι ένα. Όποιος τολμήσει, ξέρει ότι θα βρεθεί αντιμέτωπος με γυναίκες, με 200 γυναίκες με κανάτες στα χέρια. Οπότε κάνουνε πίσω. Και μόλις οι άντρες έκαναν την εμφάνισή τους, δόθηκε το πυρ ή καλύτερα το είδωρ. Πήγαμε. Μουσκεμα τον έκανα. Δεν έχω μυαλό. Τι να πω. Ποιος δεν έχει μυαλό? Οι γυναίκες ρε παιδί μου, τι κάναμε δηλαδή και μας βρέχουν τώρα στα καλά του. Και μάλιστα πρόκειται για τη γυναίκα πρώτη αυτή. Πρώτη και καλύτερη. Τους βρέχουμε γιατί εμείς έχουμε όλα τα πρωτεία μας. Βέβαια. Τον κάνατε μουσκεμα. Αυτοί μέσα πρέπει να κάθονται, να μην βγαίνουν έξω καθόλου, να φτιάχνουν δουλειές και να κοιτάζουν τα παιδιά. Δεν φοβάστε το βράδυ που θα γυρίσετε σπίτι και θα σας περιμένουν? Όχι, δεν φοβάμαι. Γιατί το Τώρα έχουμε τα ίδια δικαιώματα. Σήμερα είναι η μέρα μας.
Ό,τι και να κάνουμε μας δικαιολογούνε. Αύριο μέσα βάλει την πορεία. Αύριο δεν υπάρχει θέμα, εντάξει. Το έχουμε το έθιμο που ξέρει ο ένας τον άλλον, γνωριζόμαστε, εντάξει καλά, όλα είμαστε εξοικειωμένοι με το έθιμο και δεν υπάρχει περίπτωση για να μας κάνουν κάτι για τιμωρία. Αυτές είναι σαν λερναίες ύδρες ρε παιδί μου, πω ξαφνικά μπαμ, άλλος από εδώ, άλλος από εκεί. Κάποιοι άλλοι, ενώ αρχικά φόρεσαν ποδιά και έπιασαν τις δουλειές του σπιτιού, όταν τις είδαν, είπαν να θυμηθούν ότι είναι άντρες, αλλά και αυτό στο τέλος τους βγήκε σε κακό. Μην τολμήσεις! Μην τολμήσεις, για να το έχει. Μέρα γεμάτη. Να δω. Γιατί να δω. Γεμάτη. Να δω. Μην τολμήσεις, κάηκες. Κάηκες πολύ χρόνο. Δεν κάνει οι άντρες σήμερα να συμπεριφέρονται έτσι. Θα σε βρέξω, μην ανεβαίνει. Φοβάται να ανέβει, φοβάται να ανέβει. Πάντως οι περισσότεροι έβλεπαν από μακριά. Θα πάμε, εντάξει. Βρέφουν λέει, έχει κανάτσι. Εμείς έχουμε μέσα. Όχι, εμείς που απογορεύονται, πώς θα πάμε. Αλβανία. Εμείς τι δουλειά έχουμε με τις γυναίκες. Βέβαια. Από μακριά και αγαπημένα που λένε. Από μακριά και αγαπημένα, ναι. Άμα δώσουν μπαξίς, εντάξει είναι. Βέβαια, την έκανα πριν 3 ώρες. Με λεφτά όλα γίνονται δηλαδή. Αν βγει μπάμπο και κάνει, εμείς όχι θα φύγουμε. Θα φύγουμε γιατί θα μας βρέξουν. Θα μας βρέξουν. Δεν μπορούμε να καθίσουμε εδώ. Θα καθόμαστε εδώ. Βέβαια φοβάμαι. Όλη τι να φοβάμαι. Γιατί θα έρθει με το νερό και θα φύγουμε. Υποχρεωτικά. Τι θα κάνουμε. Τον ένα πάντως του πήραν το μπουφάν και το έβγαλαν σε δημοπρασία. Επειδή μπήκε μέσα στο χορό, ήρθε να πάρει τη γυναίκα του. Και εμείς στις Αντίπεινα, τι άλλο όπλο είχαμε, να το βρέξουμε και να το πάρουμε το ρούχο. Και αυτό τώρα το βγάζουμε στη δημοπρασία. Τώρα, λοιπόν. Το Δημήτρη τον Τιμή. Του Δημήτρη τον Τιμή κρέμεται στο καρφί. Όποιος πάει να το βρει θα πληρώσει μια δραχμή. Και όποιος πάει να το πάρει θα πληρώσει κατοστάρι. Το 50 έχω στην αξία τώρα κατοστάρι. Εγώ δίνω 200 ευρώ. Πάρτο, εσύ το κάνεις γιατί βράχτηκε ο άντρας ένα μικρός. Κώστα εδώ μεταξύ. Κώστα. Θα έχουμε να παίρνουμε. Το έθιμο κρατά μόλις μία ημέρα, ωστόσο οι γυναίκες του χωριού ετοιμάζονται από την επομένη κιόλας για του χρόνου. Γι' αυτό όσοι άντρες βρεθείτε του χρόνου στη Νέα Πέτρα να προσέχετε γιατί. Άρα βράχτηκες και βράχτηκες.